Γεια σου ρε Μάκη. Γεια σου. Ήρθες να σε πάρω. Πειράζει να τα πούμε λίγο το πρωί. Σε πειράζει, σε παρακώ. Μάκη, έχω, όχι τρεναμή, έχω πολύ άγχος, τι να σου πω. Ναι, εντάξει, θα τα πούμε το πρωί, ναι. Περίμενα να σε ρωτήσω, πώς βλέπεις να το φτιάξουμε αυτό το πράγμα. Το πρωί να σου πω. Δεν έχεις χρόνο τώρα. Έχω ανάποδη μέρα και σου Κατάλαβα. ακόμα δεν έχω τελειώσει. Εγώ έχω ένα λίγο ακόμα στην κεφάλι. Εντάξει, έχεις ένα λεπτό να σου πω κάτι. Εντάξει, εγώ ένα λύση, μόνο αυτό το λύση το βλέπω, να μπορούμε να πουλήσουμε άλλο ένα φορτηγό στο αυτό το Τούρκο. Ναι. Εγώ μίλησα σήμερα με τον Τούρκο και του είπα εγώ ότι αυτό το φορτηγό το έχει φτιάξει το προείδρο από την Οπόρα. Ξέρεις τι μου είπε? Με έχει κάνει ψεύτη και απατεώνα. Αποκλείεται να μπορεί, ναι, αποκλείεται να μπορεί αυτό το άνθρωπο να φτιάξει ένα τέτοιο φορτηγό. Αλήθεια σου. Το παιδί είπε έτσι, θα πάρω ένα φορτηγό, όμως πριν να το πληρώσω πρέπει να το βλέπω. Εντάξει, τι να σου πω. Πού να έρθει ρε Μάκη? Έχω δύσκολη ημέρα, το καταλαβαίνεις. Με προβλήματα πολλά, δεν έχω τελειώσει. Τώρα πάω να μαλώσω με δύο ανθρώπους. Θέλω να με καταλαβαίνεις. Σε καταλαβαίνω ρε Μάκη. Σε παρακαλώ εσύ να με καταλαβαίνεις εμένα. Εγώ σε μία εβδομάδα πιστεύω ότι γέρασα 10 χρόνια. Με πιστεύεις? Εντάξει, θα τα πούμε. Άσε με, δεν πάω αύριο το βράδυ, αύριο το πρωί. Έγινε. Θα μιλήσουμε τότε. Γεια σου Δημήτρη. Καλά. Τι γίνεται? Τι να γίνει. Δεν ξέρω. Τι κάνεις? Τι έχεις πάθει ρε μαλάκα, τράβας το σωζόνι, τι έχεις πάθει. Ξέρεις τι έπαθα ρε Μάκη? Εντάξει, θα το φτιάξουμε, στο είπα. Μην το λένες, Τώρα τους Τούρκους εγώ δεν τους εμπιστεύομαι, είναι πούστιδες όλοι. Περίμενε, πού έφταιγε ο Τούρκος? Κοίτα να σου πω κάτι. Εγώ δεν σου λέω, μπορεί να σου πω και κάτι. Ένα λεπτό. Εγώ έφτασα στο σημείο ο Τούρκο να κάνει ό,τι θα του πω εγώ. Και έκανε. Και μετά μόλις έκανε τα πράγματα επάνω, δεν πάρτα και πάρτα. Δημήτρη, έλα να σου πω. Είχε δίκιο. Είχε δίκιο μέχρι ένα σημείο. Αυτό είναι το να σου πω. Μέχρι που, έλα να μιλάμε σωστά τώρα. Μέχρι που είχε δίκιο και με τα πιέζει. Εγώ δεν πιστεύω. Αυτό θα σου βάλε 4 παλέτες αυτά τα ψηλά. Να πω ότι ήταν προβληματικά και έβγαλες αυτά τα 4 πιάτα. Όχι, περίμενε, δεν ήταν πρόβλημα. Άμα ήταν μόνο τα σάπια από εκεί, δεν υπήρχε πρόβλημα. Άμα σου πω κάτι. Εγώ στέλνω 2 αυτοκίνητα την ημέρα στη Ουγγρέτη. Ναι. Έτσι. Δεν μου έχουν κάνει ένα παράπονο. Ναι. Δεν πιστεύω, περίμενε, δεν πιστεύω ότι έχει στείλει στο Βουκουρέστι τι μου έχει στείλει εμένα. Εσύ δεν έχεις δει τι έχει στείλει ο μαλάκας. Εγώ σου είπα. Πρώτη φορά εμένα ο Γιάννης μου είπε στο τηλέφωνο ότι μου έχει βάλει 4 παλέτες πλαστικές και τίποτα άλλο. Και μου έχει βάλει και αυτός δεν ήξερε τι έχει βάλει μέσα ρε Μάκη. Τι να πούμε τώρα. Μετά, πότε ζυγίσαμε 1 τόνο διαφορά, 970 κιλά διαφορά ρε Μάκη. Σου είπα. Τι να μου πεις. Οι άλλοι παλέτες ήταν πιο πολύ και άλλοι ήταν πιο λίγο. Ρε Δημήτρη, αυτό το... Εσύ βρήκες και παλέτες που είχαν πιο πολύ. Ναι, σωστό. Σωστό. Ο Γιάννης μου είπε ότι μου έχει στείλει 2 τόνους 500 κιλά τα ψηλά και μου έχει στείλει 2 τόνους 850 και δεν ήξερε τι έχει βάλει μέσα ρε Μάκη. Βλέπεις. Σου είπα, εγώ δεν θα αφήνω έτσι, δεν θα το αφήσω. Δώσε μου λίγο χρόνο γιατί και με αυτό τη σήμερα παραλίγο να σπάζαμε τη συνεργασία για ένα με κομμάτια σκοτωθήκαμε. Όχι για το δικό σου το θέμα. Για άλλα θέματα εδώ πέρα. Εντάξει, εγώ θέλω να σε παρακαλέσω κάτι. Να μπορώ, γιατί άμα αυτό ο Τούρκο δεν θα θέλει να πάρει το φορτηγό, ένα φορτηγό, εγώ δεν τα μπορώ να πουλήσω.
σου ζήτησα εγώ καμία φορά να φορτώνεις ένα φορτηγό για μένα? Όχι. Γιατί λόγο? Γιατί δεν ήθελα να σου κάνω ζημιά. Για τον κύριο Στροκοπελώτα. Αυτός τι δούλεψα εγώ μέχρι τώρα, ναι. Αυτός, το καινούριο, το τελευταίο. Αυτός που δεν το πήρε. Ναι. Ναι, και... Μάχη, είναι πολύ καλό παιδί. Εγώ κέρδιζα πολλά λεφτά. Εγώ δουλεύω με αυτό το τρόπο από 3 χρόνια. Ναι. Και είναι καλό παιδί. Ναι. Για αυτά σου είπα, κάνε μου το πρώτο φορτηγό, κάνε το αστέρι ρε Μάκη, να μπορούμε να δουλεύουμε, να συνεχίσουμε, να μην φορτώνουμε ένα φορτηγό, να πούμε φόρτωσα ένα φορτηγό. Σου είπα από την αρχή αυτά. Σου είπα να μου βάλεις χαρτί στο καφέ παρέτο με τα κιλά και με τα κυβότια, δεν έχει βάλει τίποτα. Τι να σου πω. Δεν ήταν εκεί κυρωμένα καλά τα πορτοκάλια, είχε βάλει μέσα και ανάποδα πορτοκάλια. Τι να σου πω. Εντάξει. Ό,τι έχει γίνει, έχει γίνει. Τώρα, άμα μπορούμε να φτιάξουμε κάτι, να το φτιάξουμε πάλι, να το φτιάξουμε. Α, όχι, να κλείσουμε και τελειώνουμε. Φύγετε να το φτιάξουμε. Εντάξει, πότε. Δώσε μου λίγο χρόνο και να το φτιάξουμε. Περίπου πότε μπορείς, Δημήτρη. Δεν θέλω να σε πιάζω. Όμως, άμα δεν τα... Γιατί εγώ τώρα κάνω μια προσπάθεια, πήγα κάτω. Ναι. Μπορεί να ξεκινήσω στη συσκευασία και κάτω, στο Άργος, καταλαβαίνεις. Ναι, δεν με ενδιαφέρει να φορτώσω κάτω, γιατί κάτω τα έχω μεγαλύτερη μεταφορά και κόστος μεγαλύτερο, κατάλαβες. Μην το λες αυτό, γιατί έχει πολλά αυτοκίνητα που πάνε στην Αθήνα, η διαφορά να είναι 200-300 ευρώ. Καταλαβαίνεις. Πες το δράση να το κοιτάξω και εγώ αύριο, γιατί εδώ μεταξύ έχουμε και 2 μέρες βροχή εδώ πέρα. Σε παρακαλώ, μπορείς να μου φορτώνεις αυτή η εβδομάδα ένα φορτηγό? Θα προσπαθήσω. Σε παρακαλώ. Και να μου πεις να βρω εγώ φορτηγό, γιατί θα το βρω πιο φθηνό. Ναι, ναι. Εντάξει. Πότε θα μιλήσουμε? Θα πούμε πότε. Θα μιλήσουμε ρε και αύριο μπορεί. Εντάξει, έγινε. Έγινε, καλή νύχτα. Έλα καλή. Γεια. Καλημέρα, Δημήτρη. Ναι. Καλημέρα. Πού είσαι? Πού να είμαι στη Βαρή. Δεν ξέρω, σε ρώτησα. Γιατί δεν σηκώθηκες στο τηλέφωνο εχθές, Γιατί είχα πρόβλημα ρε, γιατί όταν με παίρνεις τηλέφωνο με παίρνεις και δεν σου ναι ρε Δημήτρη, μπορείς να σηκώνεις το τηλέφωνο και να τελειώνουμε. Με πήρες τηλέφωνο, σου είπα είμαι στη Βουλγαρία, έχω θέμα, θα σε πάρω εγώ. Εγώ γύρισα 2 ώρα τη νύχτα. Και δεν μπορούσε να σηκώνεις τηλέφωνο ρε Μάκη. Δεν μπορούσα ρε φίλε, δεν μπορούσα. Δεν μπορούσα. Όταν εκεί είχα πάει για κάποια συγκεκριμένη δουλειά και ήμουν με άλλους 3 ανθρώπους και ακούγανε τα πάντα, ούτε μπορούσα να φύγω να παραπηγήσω δίπλα. Όχι, μπορούσες να σηκώσεις το τηλέφωνο, να του πεις δεν μπορούμε να μιλήσουμε αύριο ή ξέρω εγώ τι. Μόνο αυτά. Δεν το είπα αυτό στη Βουλγαρία. Εντάξει, και είπες ότι θα μιλήσουμε αργότερα, απόγευμα, έτσι μου είπες. Αργότερα έγινε 1 ώρα τη νύχτα. Εντάξει, να τελειώνουμε αυτά. Έλα να κατερρίζουμε σήμερα τα πράγματα, γιατί έχω πολύ άγχος και θέλω να ξέρω τι μπορώ να κάνω. Θα μου φορτώσεις ένα φορτηγό ή όχι? Σου είπα ναι, δεν ξέρω πότε. Εδώ πέρα στην Ελλάδα έχει τώρα 4-5 μέρες βρέχει συνέχεια. Ναι, και τι θα κάνουμε ρε Δημήτρη? Εσύ δεν φορτώνεις καθόλου τώρα? Θα κάνουμε. Ορίστε. Τίποτα, πολύ λίγο. Θα κάνουμε. Θα σου πω εγώ. Θα σε πάρω τηλέφωνο, εγώ να σου πω. Περίμενε. Μόνο να μου πεις περίπου πότε να μπορώ και εγώ να κάνω ένα πρόγραμμα. Αυτά θέλω να ξέρω μόνο. Ωραία, άσε με να σε πάρω το απόγευμα να σου πω. Ρε Δημήτρη, από 1 εβδομάδα μόνο αυτά μου λες. Περίπου να μπορώ να ξέρω και εγώ να κάνω ένα πρόγραμμα. Δεν ξέρω να σου απαντήσω τώρα. Θέλει να σου πω κάτι και να σε αποφύγω. Δεν ξέρω. Θα σε πάρω να σου πω. Εντάξει, έγινε. Θα μιλήσουμε τώρα. Περιμένω τηλέφωνο. Ναι, ναι. Έγινε. Γεια. Γεια σου ρε Μάκη. Τι κάνεις? Καλά. Πιστεύω Δευτέρα Τρίτη να σε φορτώσω. Δευτέρα ή Τρίτη? Γιατί άκουα τις φοβερές, ούτε να βρω κόβω πορτοκαλιά, γιατί έβρεχε και θα μπορώ να πάρω μέσα με προβλήματα μέσα στα πύλες. Κατάλαβες. Και μάλλον τότε θα γίνει δουλειά, όπως το λέω. Κατάλαβα. Σε παρακαλώ, κάνε μου για ένα φορτίο, σου λέω, κάνε ό,τι μπορείς να κάνεις να είναι καλύτερο, γιατί σου είπα δεν θέλω να φορτώσω ένα φορτηγό. Τότε πότε θα μιλήσουμε? Συνέχεια θα μιλάμε, θα σε πάρω κι εγώ. Εντάξει, γιατί είπες ότι με πάρεις τόσες πολλές φορές και εγώ σε πήρα τόσες πολλές φορές και μου σηκώθηκε στο τηλέφωνο. Δεν μπορώ να σε εξηγήσω, έχω πρόβλημα. Εντάξει. Πιστεύεις ότι
μόνο εσύ έχεις πρόβλημα. Εντάξει, εντάξει. Έγινε, τα μιλάμε τότε. Έγινε, γεια. Listo, μετά τον ήχο. Άλλε. Listo, μετά τον ήχο. Listo, μετά τον ήχο. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνεις, παιδί? Άκου να σου πω, όταν δεν σου απαντάω στο τηλέφωνο, σημαίνει ότι έχω λόγο. Δεν μπορεί να με παίρνει 50 φορές τηλέφωνο. Άσε με να τελειώσω εγώ και μετά θα μιλήσεις εσύ όσοι θέλεις. Ό,τι θέλεις εσύ. Μια μπίζνα να πάει καλά πρέπει και τα δύο πλευρές να είναι ευχαριστημένοι. Έτσι είναι. Με ακούς? Πες. Είναι έτσι ή δεν είναι? Δεν μου έβαλε μου, πες. Εντάξει. Γιατί μου έχεις κάνει εσύ αυτό το πράγμα εμένα? Τι σου έκανε? Τι μου έκανες? Μου έκανες αυτή τη ζημιά και με έχεις βάλει να πληρώσω μπροστά τα πράγματα. Είναι πρώτη φορά που έκανα αυτό το πράγμα. Και έχει γίνει αυτή τη ζημιά. Εσύ το ήξερες ότι θα βγει αυτό το πρόβλημα. Γιατί